Με το 4Mi CAD Professional μπορούμε εύκολα να μετατρέψουμε PDF αρχείο σε DWG. Μεταβαίνουμε στο μενού Plus, από όπου επιλέγουμε την εντολή «Μετατροπή PDF σε DWG». Αρχικά, από την μπάρα πηγή και χρησιμοποιώντας τις 3 τελείες, επιλέγουμε το PDF αρχείο που θέλουμε να μετατρέψουμε. Το DWG αρχείο αποθηκεύεται αυτόματα στη θέση όπου βρίσκεται το αρχείο PDF, εκτός και αν επιλέξουμε άλλη διαδρομή αποθήκευσης. Στη συνέχεια, δίνεται η δυνατότητα επιλογής της ύπαρξης ή μη γεμίσματος, εισαγωγής τρώσης, καθώς και αν θέλουμε να εισαχθούν ή όχι εικόνες που υπάρχουν στο PDF αρχείο. Τέλος, επιλέγοντας μετατροπή, δημιουργείται το DWG αρχείο.